Εδώ αναφερόμαστε στην αλλήλη στάση των κομμουνιστών. Οι ηρωικοί αγώνες του λαού και της νεολαίας, η σύγκρουση με τους μηχανισμούς του αστικού κράτους, οι εικόνες του Πολυτεχνείου που αποτέλεσε αποκορύφωμα της αντιδικτατορικής πάλης, ζωντανεύουν μέσα από την έκθεση του 41ου Φεστιβάλ της ΚΝΕ και του Οδηγητή, που φέτος είναι αφιερωμένη στη συμπλήρωση των 50 χρόνων από τον ηρωικό ξεσηκωμό του Πολυτεχνείου. Εδώ θα δείτε συγκεκριμένα υλικά, είναι αυθεντικά υλικά και αντικείμενα από πλατείο του κόμματος. Στο χώρο της έκθεσης, ο επισκέπτης έχει την ευκαιρία να έρθει σε επαφή με τα γεγονότα της περίοδου, εκκινώντας από τη δεκαετία του 50 και φτάνοντας μέχρι την ανατροπή της επταετούς δικτατορίας και τη μεταπολίτευση. Η έκθεση φωτίζει τους παράγοντες που οδήγησαν στην επιβολή της στρατιωτικής δικτατορίας, καθώς και τον χαρακτήρα και το ρόλο της. Βρισκόμαστε λοιπόν στην πρώτη ενότητα της έκθεσης. Είναι αφιερωμένη στην αστική πολιτική εξουσία, στο αστικό πολιτικό σύστημα της δεκαετίας του 50 και του 60. Και ουσιαστικά θέλουμε να δείξουμε το πώς φτάσαμε στη δικτατορία. Δείχνουμε τα βασικά πολιτικά κόμματα της περίοδου, την ΕΡΕ, την ΕΔΑ, την Ένωση Κέντρου. Ωραία. Βρισκόμαστε σε μια περίοδο έντονων αντιθέσεων. Αυτό αφορά και το θεσμό του παλατιού, που από σταθεροποιητικός παράγοντας μετατρέπεται στη συνέχεια σε βαρύδι, ουσιαστικά για την αστική πολιτική εξουσία. Έρχεται σε σύγκρουση με βασικούς παράγοντες εποχής, όπως ο Καραμανλής, εδώ ο Παπανδρέου που βλέπουμε τα Ιουλιανά, και φτάνουμε κάπως στη πορεία μέχρι την Απριλιανή δικτατορία και την κλασική φωτογραφία με τον Βασιλιά. Στη συνέχεια, εδώ πέρα έχουμε κάποιες εικόνες για την μεγάλη επίθεση που εξαπέλυσε το αστικό κράτος δεκαετίες 50 και 60 στους κομμουνιστές, σε όλους τους αγωνιστές, μέσα από δολοφονίες, εξορίες και την έντονη επίθεση που πραγματοποίησε η αστική πολιτική εξουσία εκείνη την περίοδο. Η ιδιαίτερη πλευρά που συγκινεί και εμπνέει αφορά τη δράση των κομμουνιστών στη διάρκεια της δικτατορίας, την αλήγηση στη στάση τους σε δύσκολες συνθήκες, σε συνθήκες παρανομίας που πηγάζει από την πίστη στο δίκαιο της εργατικής τάξης και του λαού. Αναδεικνύεται η πάλη του κόμματος και της ΚΝΕ κόντρα στις διώξεις και το συμβιβασμό στις αντιλήψεις ότι η Χούντα ήταν ακλόνητη, καταφέρνοντας να αποτελέσουν την καρδιά και το μυαλό του αντιδικτατορικού αγώνα. Παράλληλα, η έκθεση δένει το νόημα του ξεσηκωμού του Πολυτεχνείου με το σήμερα και την ανάγκη του αγώνα για την δικαίωση των αιτημάτων του. Βλέπουμε τα έργα και τις ημέρες δικτατορίας, δηλαδή το ίδιο το στρατιωτικό πραξικόπημα, τους πρωταγωνιστές, δηλαδή το ποιοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι και από πού προέκυψαν, ότι δηλαδή κομβικά μέλη του στρατού και των μυστικών υπηρεσιών τις προηγούμενες δεκαετίες. Τι μέτρα πήραν ως αναγκαία για να θωρακιστεί η αστική εξουσία, με απαγορεύσεις ειδικά των σωματείων, μαζικές εκαθαρίσεις στο στρατό και στο δημόσιο, τη στήριξη που έκαναν στους καπιταλιστές και στους μεγαλοεπιχειρηματίες και τις πολύ καλές σχέσεις που είχαν για παράδειγμα με το εφοπλιστικό κεφάλαιο. Τις σχέσεις που είχαν με υπεριαλιστικές συμμαχίες, δηλαδή την ΕΟΚ, είπα και ΝΑΤΟ, το βάθημα της συνεργασίας με την Αμερική και το ΝΑΤΟ και τις εμπορικές σχέσεις με την ΕΟΚ. Και αντίστοιχα εδώ πέρα μπορείτε να δείτε τα γεγονότα στην Κύπρο με το πραξικόπημα της Χούντας και την ακόλουθη τουρκική εισβολή. Στη συγκεκριμένη πλευρά μπορείτε να δείτε τη τεράστια επίθεση που εξαπέλυσε η δικτατορία στο εργατικό λαϊκό κίνημα. Την επίθεση, για παράδειγμα, με τη λογοκρισία στη τέχνη, στον πολιτισμό, αντίστοιχα τα βασανιστήρια που πραγματοποίησε σε αγωνιστές και κομμουνιστές, τη διείσδυση πρακτόρων σε μεγάλους χώρους δουλειάς και σχολές. Έχοντας λοιπόν όλο αυτό το πλαίσιο, μπαίνουμε να δούμε σιγά σιγά τη δράση του κόμματος στην περίοδο της δικτατορίας. Το κόμμα προφανώς παρά τις αδυναμίες του, παρά το γεγονός ότι έχουν διαλυθεί οι κομματικές οργανώσεις το 1958, μπαίνει μπροστά στην οργάνωση της αντιδικτατορικής πάλης. Ανασυγκροτούνται οι κομματικές οργανώσεις, που του δίνει μια πολύ μεγάλη δυναμική. Βασικός σταθμός είναι η 12η Ολομέλεια. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε τη σημασία που έχει ο κομματικός τύπος, το ραδιόφωνο, η φωνή της αλήθειας και τη στήριξη που έδινε στους αποκομμένους αγωνιστές την περίοδο της δικτατορίας. Και αντίστοιχα γράμματα εξορίστων που στήριζαν την αντικτατορική πάλη, τη τεράστια πυγμή που είχαν αυτοί οι άνθρωποι και την αλήγηση στάση τους, η οποία προέκυπτε από την επίσηση στα ιδανικά του αγώνα, στο σοσιαλισμό και η οποία κράτησε μέχρι το τέλος της δικτατορίας, μέχρι την αποφυλάκησή τους. Αντίστοιχα, εδώ πέρα μπορείτε να δείτε μηχανή, η οποία θα αξιοποιείται προκειμένου να δίνεται αναμνηστικό, ένα τρίκ στα πρότυπα των τρίκ που έβγαζε η ΚΝΕ την περίοδο της δικτατορίας. Και εδώ πέρα έχουμε υλικό από το αρχείο του κόμματος, τον πολύγραφο δηλαδή, ο οποίος αξιοποιούταν για την εκδοτική δουλειά,
αλλά και υλικά όπως μπροσούρες, μαρξιστικές, ελληνιστικές, εργαλεία που αξιοποιούνταν στην εκδοτική προσπάθεια, αλλά και υλικά που χρησιμοποιούνταν στην παρανομία για την έκδοση πλαστών ταυτοτήτων, διαβατηρίων κτλ. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε στην τέταρτη ενότητα την άνοδο του αδικτατορικού κινήματος, δηλαδή μεγάλους εργατικούς, λαϊκούς, νεολαίστικους αγώνες που ξέσπασαν τα έτη 72 και 1983 από απεργίες, καταλήψεις, σχολές, μέχρι με βασικό σταθμό την κατάληψη της νομικής, μέχρι προφανώς και τα γεγονότα τις ημέρες του Πολυτεχνείου, τα οποία τα συνοδεύει αντίστοιχα οπτικοακουστικό υλικό, βίντεο, με πλάνα από τις ημέρες του Πολυτεχνείου. Κλείνοντας, φτάνουμε στη πέμπτη ενότητα, η οποία αφορά τα βασικά συμπεράσματα από την περίοδο της δικτατορίας, αλλά και το πώς αυτά συνδέονται με τη δράση μας σήμερα. Δηλαδή ότι έχουμε διαχρονικά ένα κράτος εχθρικό, αντιλαϊκό απέναντι στους εργαζόμενους και την νεολαία, όποια μορφή και αν παίρνει, είτε αυτή είναι μορφή ασικής κοινοβουλευτικής δημοκρατίας, είτε δικτατορίας, και ότι το κουράγιο, η δύναμη που αντλούμε από τους αγώνες του Πολυτεχνείου και από τις ημέρες μπορεί να μετατραπούν σε ένα πολύ μεγάλο λαϊκό ποτάμι διεκδίκησης, αγώνα που τελικά να στοχεύει το πραγματικό αντίπαλο σήμερα, που είναι η καπιταλιστική εξουσία και το ίδιο το καπιταλιστικό σύστημα.